Πάμε στο τρίτο μας θέμα. Ακούστε, το θέμα της γενοκτονίας δεν είναι απλό. Απλό το έκαναν οι πολιτικοί μας. Το θέμα της γενοκτονίας έπρεπε να αποτελεί τον κορμό της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής και έναντι της Τουρκίας και έναντι της διεθνούς κοινότητας. Από εκεί να ξεκινάμε και σε αυτό να τελειώνουμε. Γιατί? Διότι όσο ο γενοκτόνος δεν αναγκάζεται να παραδεχθεί το έγκλημά του, τα έχουμε ξαναπεί εδώ σε αυτή την εκπομπή, τα κράτη έχουν μνήμη την οποία την αναπαράγουν. Γι' αυτό ζητήθηκε από τους Γερμανούς να αποκηρύξουν τον ναζισμό, να δεχθούν ότι έκαναν γενοκτονία, να ζητήσουν συγγνώμη, να πληρώσουν αποζημιώσεις. Σας θυμίζω τον Βίλι Μπραντ που πήγε και γονάτισε στο μνημείο στη Βαρσοβία, νομίζω, της γενοκτονίας που είχαν κάνει οι Ναζί, αλλά και οι Γερμανοί. Οι Γερμανοί κρατούσαν τα αυτόματα και θέριζαν, και θεωρούμε ότι αυτή η συγγνώμη που ζήτησε η Γερμανία υποχρέωσε στο γερμανικό κράτος να βάλει ένα ανάχωμα, έναν τοίχο σε αυτές τις πολιτικές για να μην τις αναπαράγει. Ελπίζουμε. Τουλάχιστον μέχρι τώρα τηρείται αυτό. Στην Τουρκία δεν έγινε αυτό. Στην Τουρκία, επειδή ήταν το χαϊδεμένο παιδί της Δύσης και της Ανατολής, είπαμε ότι η γενοκτονία στην ουσία υποστηρίχτηκε από τους Γερμανούς σε πρώτη φάση και στη συνέχεια από τους νέους συμμάχους της Τουρκίας, τη Βρετανία, τη Γαλλία, την Ιταλία και τη Σοβιετική Ένωση. Και γι' αυτό, επειδή ήμασταν οι τιμένοι στην μικρασιατική καταστροφή, δεν μπορέσαμε να διεκδικήσουμε στη συνθήκη της Λοζάνης, ενώ στη συνθήκη των Σευρών υπήρχε αναφορά στην υποχρέωση της Τουρκίας, της Νέας Τουρκίας, να αναγνωρίσει τη γενοκτονία. Στη συνθήκη της Λοζάνης ήρθαν ανάποδα τα πράγματα. Η Τουρκία μας ζητούσε να πληρώσουμε αποζημιώσεις. Ο ηττημένος, ξέρετε, υποχρεώνεται. Εν πάση περιπτώσει, το θέμα της γενοκτονίας είναι τεράστιο, και ακριβώς επειδή η Τουρκία δεν υποχρεώθηκε να κάνει αυτό που έκανε η Γερμανία, συνέχισε με την Κωνσταντινούπολη, τους καθάρισε όλους τους Έλληνες από εκεί, την Ύβρο, την Τένεδο, συνέχισε με την Κύπρο, με το Αιγαίο, με τη Θράκη. Όλα αυτά είναι οι μορφές πολιτικής του τουρκικού κράτους που εντάσσονται στη γενική στρατηγική της Τουρκίας να συνεχίζει τις γενοκτονίες. Αρμένοι, Ασσύριοι, Έλληνες, Κούρδοι και ό,τι βρει μπροστά της και ό,τι βρεθεί μπροστά της. Τώρα λοιπόν, ένα ζήτημα που μας απασχολούσε πάντα ήταν γιατί το Ισραήλ δεν αναγνωρίζει, το κράτος του Ισραήλ, η Κνεσέτ δηλαδή, δεν αναγνωρίζει τις γενοκτονίες που διέπραξε το τουρκικό κράτος, γιατί είναι και εγωιστικό αλλά και άδικο, και δεν είναι και έντιμο να ζητάς από τους άλλους, από τα άλλα κράτη, να αναγνωρίσουν τη γενοκτονία που το ολοκαύτωμα που υπέστησαν οι Εβραίοι από τους Ναζί, και την ίδια στιγμή να έχεις στενές σχέσεις με την Τουρκία, τη γενοκτόνο, και να αρνείσαι να αναγνωρίσεις τη γενοκτονία που διέπραξε η Τουρκία. Αυτό ήταν ένα μεγάλο λάθος του Ισραήλ, αλλά προσέξτε, έχουμε και εμείς ευθύνες. Γιατί το λέω αυτό? Διότι υπήρχε ένας αείμνηστος πλέον Γεώργιος Μαυρόπουλος που κατοικούσε στο Μίσιγκαν, νομίζω, στο Σικάγο, ο οποίος πήγε, μίλησε με τις εβραϊκές οργανώσεις εκεί και είχαν άριστη συνεργασία, και έτσι μπήκε το ζήτημα της γενοκτονίας στα σχολεία της πολιτείας και διδάσκεται σε όλους, όχι μόνο στα Ελληνόπουλα, τις γενοκτονίες που διέπραξαν οι Τούρκοι εναντίον των Ελλήνων του Πόντου, της Μικράς Ασίας κτλ. Άρα εδώ ας αναζητήσουμε και σε εμάς ευθύνες, αλλά σίγουρα έχει και το κράτος του Ισραήλ. Τώρα λοιπόν είδαμε τον Νετανιάχου όταν τον σδρίμωξε η Τουρκία ότι διαπράττει γενοκτονία στη Γάζα, να λέει: εσύ μιλάς για γενοκτονία? Εσύ που είσαι ένας μηχανισμός ως κράτος που αναπαράγεις πολιτικές γενοκτονίας? Και έτσι με δήλωσή του αναγνώρισε τη γενοκτονία των Αρμενίων και που υπέστησαν οι Αρμένοι και οι Έλληνες, χωρίς όμως να έχουμε σχετικό νόμο που έχει εγκριθεί από την Κνεσέτ. Ο δημοσιογράφος
δεν είναι δημοσιογράφος, αναλυτής είναι ο άνθρωπος, Σέιγκαλ, ο οποίος φαίνεται ότι σε διάφορες περιόδους, από ό,τι διαβάζω το βιογραφικό του, συμβουλεύει το Ισραηλινό κράτος, ίσως να το κάνει και τώρα. Έγραψε ένα άρθρο το οποίο είναι ειδικά για την ιστοσελίδα μας, το γεωπολιτικό.gr, το δικό μας, η δικιά μας, και λέει: η γενοκτονία δεν είναι ένα παιχνίδι που μπορεί να παίζει με αυτό ο Ερντογάν. Αναλύσεις σούπερ μάρκετ εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας η Τουρκία. Όσοι μιλούν για γενοκτονία πρέπει πρώτα να κοιτάξουν τον εαυτό τους στον καθρέφτη. Όταν ο Τούρκος πρόεδρος τολμά να μιλάει για γενοκτονία, εκατομμύρια άλλοι κατήγοροι στέκονται απέναντί του. Κατήγοροι είναι τα θύματα της Τουρκίας, οι νεκροί. Οι εξοντωμένοι Αρμένοι, οι πόντιοι Έλληνες που οδηγήθηκαν σε πορείες θανάτου, είναι και οι άλλοι Μικρασιάτες και οι Θρακιώτες, Σέιγκαλ. Στο επόμενο άρθρο ψάξε πηγές να βρεις ότι είμαστε όλοι οι χριστιανοί της Ανατολίας, Έλληνες, Αρμένοι και Ασσύριοι. Οι εξαφανισμένοι Ασσύριοι, οι ξεριζωμένοι Κύπριοι από τα κατεχόμενα του 1974 και οι Κούρδοι που έχουν συντριβεί από το τουρκικό κράτος. Στη Βέρεια της Βόρειας Ελλάδας, λέει ο Σέικαλ, η οικογένεια Γρηγοριάδη, πόντιοι Έλληνες που εκδιώχθηκαν από την Ανατολία, έκρυψε μια νεαρή Εβραιοπούλα, τη Στερίνα Ταμπού, στη διάρκεια της κατοχής. Οι γονείς της εκτοπίστηκαν στο Auschwitz και η ίδια κινδύνευσε να ακολουθήσει και αυτή το δρόμο αυτόν. Η οικογένεια της έδωσε νέο όνομα που τη φιλοξένησε, Μαρίκα, χριστιανικό. Την έκρυψε και τη μεγάλωσε σαν δικό της παιδί, με κίνδυνο της ζωής τους. Αν το ανακάλυπταν οι δυνάμεις κατοχής, θα τους καθάριζαν. 80 χρόνια αργότερα, η Στερίνα Ταμπού, Παύλα Μαρίκα, επέστρεψε και βρήκε τους απογόνους της οικογένειας που την έκρυψαν και τους είπε πως η ζωή της και η οικογένεια που απέκτησε οφειλόταν στο θάρρος της οικογένειας που τον φύλαξε, των προγόνων τους. Μια μικρή ιστορία με μια μεγάλη αλήθεια. Λαοί που υπέστησαν γενοκτονία, εκτοπισμό και διωγμούς δεν ξέχασαν την ανθρωπιά τους και στη στιγμή της δοκιμασίας επέλεξαν να απλώσουν το χέρι. Αυτό πρέπει να κάνουμε όλοι οι λαοί, ειδικά αυτοί που έχουμε υποστεί γενοκτονία. Μπροστά σε αυτή τη μνήμη, τα λόγια του Ερντογάν την περασμένη εβδομάδα στον ΟΗΕ ακούστηκαν προκλητικά. Λόγια του Ερντογάν. Μπροστά στα μάτια μας η γενοκτονία στη Γάζα συνεχίζεται εδώ και περισσότερες από 700 ημέρες. Δεν είναι πόλεμος, είναι εισβολή, γενοκτονία, πολιτική μαζικής σφαγής. Κανείς όμως δεν είπε τα ίδια για την Τουρκία από το βήματος της Γενικής Συνέλευσης. Γιατί, κύριε Μητσοτάκη, γιατί δεν είπες? Ο Χριστοδουλίδης κάτι είπε εκεί. Γιατί δεν είπες? Γιατί αναφέρθηκες στη γενοκτονία? Αυτό μας υποσχέθηκες κάποτε. Απερίσκεπτα λόγια που μετέτρεψαν μια νομικά δεσμευτική έννοια σε αναλώσιμο εργαλείο πολιτικής και προήλθαν από τον ηγέτη ενός κράτους που έχει μετατραπεί σε σούπερ μάρκετ εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας, κατηγορώντας το Ισραήλ για ίδια εγκλήματα που διέπραξε τότε και διαπράττει και σήμερα η Τουρκία. Όσοι μιλούν για γενοκτονία πρέπει πρώτα να κοιτάξουν τον καθρέφτη. Η Τουρκία του Ερντογάν κουβαλά ένα κατάλογο ανοιχτών υποθέσεων. Στα νοτιοανατολικά της χώρας, την περίοδο 2015-2016, η κομμόπολη Τζίζρε και η συνοικία Σουρ του Ντιαρμπακίρ του Αμέτ ισοπεδώθηκαν από το υποκαθεστώς απαγόρευσης κυκλοφορίας. Τους είπε δηλαδή το τουρκικό κράτος απαγορεύεται η κυκλοφορία. Δεν μπόρεσαν να φύγουν από τα σπίτια τους να γλιτώσουν. Και εκεί που τους είχε εγκλωβισμένους τους βομβάρδισε και έχουμε εκατοντάδες αμάχους νεκρούς. Στη Βόρεια Συρία απαγωγές, λαιλασίες, σεξουαλική βία και αναγκαστική εκτοπισμή από πολιτοφυλακές που στηρίζει η Άγκυρα. Ένα μοτίβο, για Κούρδους μιλάμε έτσι, ένα μοτίβο συλλογικής τιμωρίας, ένα σούπερ μάρκετ εγκλημάτων πολέμου. Τα προϊόντα αλλάζουν, αλλά ο ταμείας είναι πάντα ο ίδιος, η Άγκυρα. Δυνατά λόγια. Εδώ ταιριάζει να θυμηθούμε τον Γκιντεόν Χάουσνερ,
εισαγγελέα στη δίκη του Άιγμαν, όταν το νεαρό εβραϊκό κράτος έφερε στη δικαιοσύνη τον αρχιτέκτονα της τελικής λύσης, σε εισαγωγικά. «Στο μέρος αυτό δεν στέκομαι μόνος», είπε ο εισαγγελέας. «Μαζί μου στέκονται 6 εκατομμύρια κατήγοροι». Ο Χάουσνερ δεν διάβαζε ένα κατηγορητήριο. Απευθυνόταν στη συνείδηση του κόσμου. Και όταν ο Ερντογάν τολμά να μιλάει για γενοκτονία, εκατομμύρια κατήγοροι στέκονται απέναντί του. Ποιοι? Οι εξοντωμένοι Αρμένοι, οι πόντιοι Έλληνες που οδηγήθηκαν σε πορείες θανάτου, οι εξαφανισμένοι Ασσύριοι, οι εκριζωμένοι Κύπροι το 1974, οι Κούρδοι που έχουν συντριβεί από το τουρκικό κράτος. Κοιτούν πίσω με μάτια κενά, χαραγμένα στην ιστορία, και τα μάτια τους λένε: μην κλέβετε τη μνήμη μας, αυτή η λέξη δεν σας ανήκει, είναι δική μας, των παιδιών που πέθαναν στους θαλάμους αερίων, των κοριτσιών που βιάστηκαν, των ηλικιωμένων που κάηκαν μέσα στα σπίτια τους, των ξεριζωμένων που πνίγηκαν, των μονάδων που θυσιάστηκαν για να προστατεύσουν τα ευρέφη τους, στον Πόντο, στην Ανατολική Θράκη και στη Μικρασία. Γραμμένη με αίμα, όχι με τον ιδρώτα διπλωματών, είναι αυτή η λέξη. Σε ομαδικούς τάφους, όχι σε λόγους στη Νέα Υόρκη. Στα κορμιά παιδιών, όχι στα χαρτιά της Άγκυρας. Τα γεγονότα δεν αμφισβητούνται. Είναι σκαλισμένα στις πλάκες της ιστορίας με το αίμα ολόκληρων εθνών. Η γενοκτονία των Αρμενίων άρχισε τον Απρίλιο του 1915 με συλλήψεις ηγετών, συνεχίστηκε με πορείες θανάτου στην έρημο της Συρίας και κατέληξε σε κατεστραμμένα χωριά και καμένες εκκλησίες. Οι πόντιοι Έλληνες επί αιώνες στον Εύξηνο Πόντο, 17 αιώνες ήμασταν εκεί, εκδιώχθηκαν, εκτελέστηκαν, οδηγήθηκαν σε πορείες θανάτου, οι περισσότεροι εξοντώθηκαν. Οι Ασσύριοι, αρχαίοι χριστιανοί της Μεσοποταμίας, υπέστησαν σφαγές το 1915 έως το 1918 στην Ανατολία και στην Ουρμία. Το αποκαλούν Σέιφο, δηλαδή το σπαθί που τους έσφαξε. Στις 22 Αυγούστου 1939, ακούστε το αυτό, ίσως πολλοί δεν το έχετε ακούσει. Λίγες μέρες πριν εισβάλλει στην Πολωνία, ο Χίτλερ είπε στους στρατηγούς του: ποιος μιλάει σήμερα για την εξόντωση των Αρμενίων, ποιος θυμάται τους πόντιους Έλληνες? Και έτσι ξεκίνησε να κάνει τη γενοκτονία του. Ένα κοινικό άλοθη. Αν ο κόσμος τους ξέχασε, θα ξεχάσει και τους Εβραίους. Η λύθη ως προετοιμασία του εγκλήματος. Η λύθη ως προετοιμασία του εγκλήματος. Συνεχίζει ο Σέιγκαλ. Έκτοτε η επιστήμη έχει κλείσει τη συζήτηση. Η Διεθνής Ένωση Μελετητών Γενοκτονιών αναγνώρισε τους Αρμενίους, τους Πόντιους Έλληνες και τους Ασσύριους ως θύματα συστηματικής εξόντωσης, γενοκτονίας δηλαδή. Η Ελλάδα θέσπισε ημέρες μνήμης, 19 Μαΐου, 14 Σεπτεμβρίου και 6 Απριλίου, πόσο είναι των Θρακιωτών. Και ο νόμος είναι σαφής. Η απόφαση πλαίσιο 2008 κάθετος 913 της Ευρωπαϊκής Ένωσης ποινικοποιεί την υποκίνηση μέσω άρνησης γενοκτονίας. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων στην υπόθεση Γκαροντί έκρινε ότι η άρνηση του ολοκαυτώματος δεν είναι προστατευόμενος λόγος, αλλά έγκλημα. Και η ίδια νομική λογική πρέπει να ισχύει για τις γενοκτονίες Αρμενίων, Ποντίων και Ασσυρίων. Αυτό πρέπει να επιδιώκουμε. Όποιος την αρνείται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, παραπομπή. Επίσης αναφέρει μετά ότι ενώ ο Ερντογάν επικαλέστηκε τις διώξεις που υφίστανται οι Ουιγούροι και το χαρακτήρισε γενοκτονία το 2009 δημοσίως, το 2019 το τουρκικό υπέξ το χαρακτήρισε ντροπή για την ανθρωπότητα. Σήμερα όμως ο Ερντογάν τα έχει βρει με την Κίνα και ξέχασε τους Ουιγούρους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όλα αυτά γενοκτονίες είναι παιχνίδια στα χέρια του Ερντογάν. Στην Κύπρο η ιστορία μιλά δυο φορές, με τρόμο και με νόμο. Τον Ιούλιο του 1974 τουρκικά στρατεύματα εισέβαλαν στο νησί, εκτόπισαν οικογένειες, δολοφόνησαν αμάχους, βίασαν γυναίκες μπροστά στα παιδιά τους και άφησαν εκατοντάδες χιλιάδες ξεριζωμένους, τους πρόσφυγες. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, με την υπόθεση της Λοϊζίδου κατά της Τουρκίας, έκρινε ότι δεν επρόκειτο για πόλεμο, αλλά για ένα σύστημα
εκτοπισμοί, λαιλασίες, καταπατήσεις δικαιωμάτων. Η Τουρκία το αποκαλεί πρόληψη γενοκτονίας. Λέει το κάναμε για να προλάβουμε τη γενοκτονία που θα είχαν υποστεί οι Τουρκοκύπριοι. Σε μια κοινική αντιστροφή, λέει, ο Δήμιος παρουσιάζεται ως θύμα που κατηγορεί το αληθινό θύμα. Στην πραγματικότητα η εισβολή δεν απέτρεψε σφαγές, διέπραξε σφαγές και δημιούργησε ένα συνεχιζόμενο έγκλημα κατά της ανθρωπότητας που ξεκίνησε στις 20 Ιουλίου 1974 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Η 20 Ιουλίου του 1974 ήταν η 7η Οκτωβρίου της Κύπρου. Στις 7 Οκτωβρίου 2023, τη σκοτεινότερη μέρα για τους Εβραίους μετά το Ολοκαύτωμα, ξανά μια ευνίδια εισβολή, ένας σχεδιασμένος μαζικός φόνος, βιασμοί, απαγωγές βρεφών και ηλικιωμένων, δολοφονίες αμάχων, μια γιορτή θανάτου από όσους αρνήθηκαν τη ζωή. Στην Κύπρο ήταν ο τουρκικός στρατός, στο Ισραήλ η Χαμάς, και στις δύο περιπτώσεις πλήρωσαν αθώοι. Οι αθώοι την πλήρωσαν. Στην Κύπρο, συνεχόμενη κατοχή, στη Γάζα, κέντρα διοίκησης σε νοσοκομεία και σχολεία, κλοπή ανθρωπιστικής βοήθειας, ενώ το Ισραήλ κάνει ό,τι μπορεί, προειδοποιεί στις ανθρωπιστικές ζώνες, ακόμα και με κόστος την καθυστέρηση των επιχειρήσεων. Η αλήθεια είναι απλή. Δεν πρόκειται για γενοκτονία, αλλά για νόμιμη αυτοάμυνα. Εδώ σε ΙΚΑΛ, να είμαστε ειλικρινείς, οι ίδιοι Ισραηλοί μιλάνε και το χαρακτηρίζουν γενοκτονία. Εκεί πρέπει να το δείτε το πράγμα, χωρίς να απομειώνεται ούτε πόντο το μέγεθος του εγκλήματος που διέπραξε η Χαμάς την 7η Οκτωβρίου, και είναι όπως ακριβώς τα λες. Αν η Χαμάς καταθέσει τα όπλα και απελευθερώσει τους ομήρους, ο πόλεμος τελειώνει. Εάν το Ισραήλ σταματήσει να μάχεται, οι πολίτες του θα σφαγιαστούν ξανά. Αντί να καταδικάσει την 7η Οκτωβρίου, ο Ερντογάν αποκάλεσε τη Χαμάς κίνημα απελευθέρωσης Μουτζαχεντίν. Φιλοξένησε τον Ισμαήλ Χανίγια στην Άγκυρα και έδωσε διαβατήρια σε στελέχη, καθεστώντας τον όχι απλώς υποστηρικτή, αλλά συνεργό στα εγκλήματα. Αυτή η συνεργασία αφαιρεί από την Τουρκία κάθε πρόσχημα ασυλίας, ακόμα και υπό το άρθρο 5 του ΝΑΤΟ. Αυτό το έχουν δέσει καλά. Στο Ισραήλ, μια ιστορική στιγμή, ο πρωθυπουργός Νετανιάχου αναγνώρισε τη γενοκτονία που διέπραξαν οι Τούρκοι εναντίον Αρμενίων, Ποντίων και Ασσυρίων. Τοποθέτησε το Ισραήλ δίπλα σε έθνη που τσακίστηκαν από το Οθωμανικό σπαθί. Η οργή της Τουρκίας υπογράμμισε μόνο τη βαρβαρότητα της πράξης. Από τις πρώτες προειδοποιήσεις στον ΟΗΕ για την άρνηση, μέχρι σήμερα ο πρωθυπουργός που αναγνώρισε, ο κύκλος έκλεισε. Όχι ρητορική, αλλά θεμέλιο πολιτικής. Αυτό πρέπει να γίνει ο ακρογωνιαίος λίθος εξωτερικής πολιτικής για την Ιερουσαλήμ και την Αθήνα, κληρονόμους εθνών που καταστράφηκαν αλλά επέζησαν. Το καθήκον είναι σαφές: να ηγηθούν της παγκόσμιας αναγνώρισης των ιστορικών γενοκτονιών και να αντιταχθούν στην άρνηση σε όλες τις μορφές της. Σωστό, αρκεί να σας δούμε μαζί μας, γιατί τόσα χρόνια είχαμε και εμείς ευθύνες, δεν σας βλέπαμε μαζί μας στο θέμα της γενοκτονίας. Μάλλον με την Τουρκία ήταν το Ισραήλ τόσα χρόνια. Αυτή η πολιτική δεν είναι μόνο ηθική μνήμη, αλλά η αξιοπιστία του διεθνούς δικαίου. Διότι με το να υποβαθμίζουν εγκλήματα γραμμένα με αίμα, ηγέτες όπως ο Ερντογάν αποδυναμώνουν τον νόμο και τους κανόνες που έχουν στόχο να αποτρέψουν νέες θηριωδίες. Η Σύμβαση για τη Γενοκτονία του 1948 στο άρθρο 1 επιβάλλει διπλό καθήκον: όχι μόνο να τιμωρεί, αλλά και να προλαμβάνει. Η άρνηση είναι το δεύτερο έγκλημα, το εξηγήσαμε. Διαγράφει τα θύματα και δείχνει κακή πίστη. Η ψευδής πολιτική χρήση της λέξης γενοκτονία είναι άρνηση μεταμφιεσμένη. Αδειάζει τη λέξη, τη μετατρέπει σε ρητορική και κλέβει από τα θύματα το δικαίωμα να λειτουργεί αυτή ως η λέξη, γραμμένη με αίμα, ως προειδοποίηση. Φθύροντάς την, δεν προειδοποιεί πλέον και προετοιμάζεται το επόμενο έγκλημα. Δεν φυλάμε τη μνήμη για να τιμήσουμε τους νεκρούς, τη φυλάμε για να ντροπιάσουμε τους ζωντανούς που θα τολμούσαν να επαναλάβουν τα εγκλήματά τους. Σωστά, τα περισσότερα είναι σωστά. Αυτό ιδιαίτερα που λέει ότι η πολιτική αυτή πρέπει να αποτελέσει ακρογωνιαίο λίθο της Αθήνας και του Ισραήλ και της Ιερουσαλήμ. Το θέμα της αναγνώρισης και να κυνηγήσουμε την άρνηση, τους αρνητές, είναι κέριο ζήτημα για να σταματήσουμε την επιθετική συμπεριφορά της Τουρκίας και του όποιου. Μουσταφά Κεμάλ.
Μπενίτο Μουσολίνι, Αδόλφος Χίτλερ, Η ώρα των λύκων. Το νέο βιβλίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Οι κατευνασμοί που οδήγησαν στην επικράτηση των Ναζί στη Γερμανία, των φασιστών στην Ιταλία και των γενοκτώνων στην Τουρκία. Η ώρα των λύκων. Ένα βιβλίο το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε στο infognomon.gr.